Βρισκόμαστε στο θέατρο Σοφούλη και έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε στο Stellas View τον Στεφάν ή αλλιώς κατά κόσμο Ματθαίο Παπαδόπουλο. Σας καλωσορίζουμε. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μόλις είδαμε την πελότα, πες μας πόσους ρόλους κάνεις καταρχήν. Έχουμε χάσει το μέτρημα. Η πελότα είναι ένα έργο του Κρήτονα Ζαχαριάδη, όπου έχει έναν βασικό χαρακτήρα και γύρω από αυτόν τον πλησιώνουν άλλοι 8. Άρα μιλάμε για σύνολο 9 χαρακτήρες, οι οποίοι τους βλέπουμε όλους πάνω στη σκηνή από εμένα. 9 χαρακτήρες. 9. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Πραγματικά είσαι εξαιρετικός. Έχω μήνυμα ανοιχτό το στόμα. Θέλουμε λίγο να μας πεις για την πλοκή του έργου. Καταρχάς μας έχεις ταξιδέψει. Από Κοζάνη μας έχεις πάει στο Παρίσι. Από Παρίσι μας έχεις πάει στη Ρώμη. Αυτό ήταν και ο σκοπός της παράστασης, να ταξιδέψουμε όλοι μαζί. Ναι. Ταξιδέψαμε όλοι μαζί, το κατάφερες. Η παράσταση λοιπόν έχει να κάνει με έναν σχεδιαστή μόδας από την Ελλάδα, από την Κοζάνη, όπου όνειρό του είναι να βγει στο εξωτερικό και να δείξει τη δουλειά του. Έτσι αποφασίζει λοιπόν να τα παρατήσει όλα και να πάει στο Παρίσι, όχι στο Παρίσι μάλλον, στη Γαλλία, αλλά σε μια μικρότερη χώρα, σε μια μικρότερη πόλη, στην Τουλούζη, όπου εκεί θα κυνηγήσει τα όνειρά του. Εκεί λοιπόν γνωρίζει διάφορους χαρακτήρες, οι οποίοι τον μπλέκουν σε διάφορες σύντρικες, διάφορες καταστάσεις, γνωρίζει τον έρωτα, κυνηγάει τη δουλειά, κυνηγάει το χρήμα και εννοείται ότι όλα γίνονται άνω κάτω στη ζωή του. Όλα γίνονται άνω κάτω στη ζωή του, ακριβώς αυτό. Θέλουμε να μας πεις λίγο ποιος χαρακτήρας έχει δυσκόλεψε περισσότερο. Όταν με τον Κρήτονα τον Ζαχαριάδη, τον σκηνοθέτη, ψάχναμε τους χαρακτήρες, τεχνικά δηλαδή πώς θα είναι η φωνή του, πώς θα είναι το στήσιμο του σώματός του, οι τρόποι του, κάποιο έτσι ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του καθενός, δεν θα έλεγα ότι δυσκολευτήκαμε ιδιαίτερα. Μας βγήκε πάρα πολύ αβίαστα η όλη δουλειά. Αλλά τεχνικά ένας ρόλος γυναικείος, ο οποίος έχει πολύ βραχνή φωνή, αυτή η γυναίκα, επειδή είναι μια γυναίκα των καμπαρέ έτσι, και της νύχτας, ας το πούμε, έχει πολύ βραχνή φωνή και μάλιστα πολύ δυνατή φωνή, μια πολύ δυνατή γυναίκα έτσι, σαν χαρακτήρας και σαν ταπεραμέντο, οπότε αυτό το πράγμα αποκλειστικά από τεχνικής άποψης με δυσκόλεψε λίγο, γιατί καταπονείται κατά κάποιο τρόπο η φωνή μου, αλλά από εκεί πέρα δεν βρήκαμε τον Κρήτονα κάποια άλλη δυσκολία. Σίγουρα καταπονεί τη φωνή. Μετά τι παίρνεις, καραμελίτσες για το λαιμό, κάτι. Τίποτα. Μωρέ, μπράβο. Και ένα τσαγάκι. Άντε και ένα τσαγάκι, πολύ ωραία. Να πούμε ότι είμαστε στο θέατρο Σοφούλη. Κάθε Παρασκευή. Κάθε Παρασκευή στις 9. Στις 9. Σκηνοθεσία και κείμενο του Κρήτονα Ζαχαριάδη. Και θα ήθελα να μου πεις με ποιο ρόλο ταυτίζεσαι πιο πολύ. Είναι λίγο δύσκολο να μην ταυτιστώ με τον βασικό χαρακτήρα, τον Στεφάν, ο οποίος έχει και το 85% του έργου, δηλαδή κατά 85% βλέπουμε τον Στεφάν κυρίως, οπότε είναι λίγο δύσκολο να μην ταυτιστώ με αυτόν τον χαρακτήρα. Αλλά από εκεί και πέρα έχω κάποιους αγαπημένους χαρακτήρες που μου αρέσει πάρα πολύ να κάνω. Όπως είναι ένας μαφιόζος Τον πετυχαίνεις πολύ το μαφιόζο. Ορίστε. Τον πετυχαίνεις πάρα πολύ. Καλά, όλους τους πετυχαίνεις, αλλά ο μαφιόζος τι να σου πω. Μου θύμισε Ντενίρο και. Ναι, το ιδανικό είναι όταν αλλάζω τους χαρακτήρες πάνω στη σκηνή, γιατί οι χαρακτήρες συνομιλούν και μεταξύ τους ταυτόχρονα πάνω στη σκηνή. Οπότε είμαι μία από τη μία πλευρά, μία από την άλλη πλευρά, κάνοντας μία τον ένα, μία τον άλλον. Το σημαντικό είναι για μένα είναι να μην βλέπουν ο κόσμος έναν ηθοποιό ο οποίος αλλάζει τη φωνή του και μιλάει μία έτσι, μία αλλιώς, αλλά να βλέπουν τους χαρακτήρες και να λένε απίστευτο, ναι, βλέπω έναν άντρα και μια γυναίκα να μιλάει τώρα. Βλέπω δύο γυναίκες να μιλάνε τώρα. Η μία είναι λίγο πιο θεοσεβούμενη, η άλλη πιο δυνατή. Και φαίνεται η διαφορά της αισθητικής και του ταπεραμέντου. Αυτό είναι το σημαντικό για μένα. Όχι τόσο, αλλάζει τη φωνή σου, αυτό δεν είναι τόσο σημαντικό. Είσαι όντως απίστευτος, οργώνεις πάνω στη σκηνή, κάνεις θαύματα για μένα. Λίγο υπερβολές, αλλά εντάξει. Όχι, πραγματικά ενθουσιάστηκα, Χαίρομαι. Θέλω να μου πεις τι σημαίνει για σένα επιτυχία. Στο θέατρο φαντάζομαι, έτσι. Ναι. Για μένα,
Θα μπορούσα να πω πολλά πράγματα, αλλά θα το κάνω πάρα πολύ στοχευμένο και πολύ συγκεκριμένο. Επιτυχία για μένα είναι όταν την ώρα που μιλάω, όχι απαραίτητα στο τέλος το χειροκρότημα, που εκεί τα πρόσωπα του κόσμου φωτίζουν επειδή ήρθε το τέλος και χειροκροτάνε με χαρά τη λήξη μιας ωραίας παράστασης. Αλλά την ώρα που παίζω, επειδή απευθύνομαι στον κόσμο και γυρνάω, το βλέπω μία από εδώ, μία από εκεί ενώ μιλάω, όταν γυρίζω το βλέπω και πετυχαίνω έναν κύριο να με κοιτάει, τα μάτια τους. Αυτό για μένα είναι επιτυχία. Όταν τα μάτια τους λαμπυρίζουν και πετάνε φλόγες την ώρα που λέω εγώ κάτι, γιατί κρέμονται από τα χείλια μου και περιμένουν την επόμενη κουβέντα, τι θα πω. Για αυτό για μένα είναι επιτυχία. Αυτό θέλω να βλέπω και όχι τα χειροκροτήματα. Το χειροκροτήμα είναι η ίσπραξη, το απόλυτο, πώς να το πω, η απόλυτη επιβράβευση. Σωστά. Αλλά για μένα είναι εκείνο το βλέμμα των ανθρώπων και εννοείται ότι μετά στοχεύω σε εκείνο συνέχεια. Αν δω κάποιον ειδικά μπροστά να είναι λίγο έτσι, λίγο να νιστάζει, λίγο κάτι κάπως, ναι. Αλλά μετά σε εκείνους τους ανθρώπους που με κοιτάνε και πετάνε φλόγες, για μένα είναι εκείνο η επιτυχία. Και παίζω για εκείνους. Ωραία. Έχουμε τίποτα μελλοντικά σχέδια? Θα το πάμε παραπάνω, θα πάμε σε καμιά άλλη πόλη, θα μείνουμε εδώ, Γίνονται κάποιες κουβέντες, αλλά χωρίς να επιβεβαιωθεί κάτι, δεν θα ήθελα να πω έτσι πολλά πράγματα, αλλά γίνονται κάποιες κουβέντες, μήπως και προχωρήσουμε λίγο και έξω από τη Θεσσαλονίκη. Σας το εύχομαι. Θέλεις να μοιραστείς μαζί μας μία έτσι ατάκα που σ' αρέσει από την παράσταση? Τώρα ο Κρήτονας θα με μαλώσει, γιατί θα δώσω ατάκα. Ναι. Δύσκολο. Καλά, άμα θέλεις δεν το... όχι, τι να σου πω τώρα. Μια ατάκα. Τώρα είναι η φάση που το μυαλό μου είναι κενό. Το μυαλό είναι κενό, σεντόνι που λέμε. Ναι. Ξέρεις τι, ναι. θα το παίξω λίγο safe και δεν θα μοιραστώ κάτι, γιατί θέλω πάρα πολύ ο κόσμος να έρθει και να το δει από κοντά. Ωραία. Καλούμε λοιπόν τον κόσμο να έρθει εδώ, να σε απολαύσει στο Θέατρο Σοφούλη. Πελώτα κάθε Παρασκευή στις 9. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ.